και σήμερα παίζουμε Roblox Lucky Block Battlegrounds και ας παίξουμε. Ωραία. Αυτό που θέλουμε να πάρουμε είναι ένα Void Block. Οπα, τι είναι αυτό? Και πώς κάνω? Ω, Θεέ μου. Αυτό τι είναι, ρε παιδί? Ωχ, θα είμαι πιο δυνατός έτσι. Τέτοιο. Όχι ρε. Το έχασα. Ω, μαλάκας. Τώρα θα δει. Avatar. Τι είναι αυτό? Μπρ. Τι είναι αυτό ρε? Δεν κατάλαβα τι πάτησα. Ναι. Νομίζω τώρα κατάλαβα. Μάλλον. Ωραία, πάω να τον σκοτώσω. Λα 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 λα. Έρχεται κάποιος, το ήξερα εγώ και έρχομαι και φεύγω. Ταρατατατατα. Είναι τόσο OP αυτό. Ταρατατατατα. Γαμό. Ταρατατατατα. Ξέρω που ζεις. Ταρατατατατα. Θα σε χτυπήσω στην πόρτα. Πού παρέγα? Ελάτε εδώ γεράκια. Ελάτε όλοι. Ελάτε όλοι. Ταρατατατατα. Ταρατατατα. Ταρατατατατα. Ταρατατατα. Ταρατατατατα. Θα έρθω σπίτι σου εγώ. Τέλος πάντων τι θα κάνω εγώ? Ξέχασα εγώ ότι παίζουμε Roblox. Ταρατατατατα. Roblox. Ταρατατατατα. Είμαι 1, 2, 12. Γιατί θα έρθω να σε σκοτώσω? Θα έρθω. Έρχομαι. Έλα. Special. Έλα. Έλα ρε, τι θα μου κάνεις? Έλα ρε, τι θα μου κάνεις? Έλα ρε.
Προσπαθεί να με πετύχει. Το κάνω για πάντα, bro. Αυτό είναι... Όχι. Άρε γάμ. Νομίζω το κάνω για πάντα. Όχι ρε. Είχε πλάκα. Πολύ πλάκα. Δεν θα είναι αυτό, μπρος. Γιατί τα χειρότερα πράγματα, ρε. Δυστυχώς εδώ θα τελειώσουμε το βίντεο, αλλιώς θα σας σκοτώσω με αυτό το όπλο και με αυτή την παππούσκα αρκούδα. Κοίτα αυτό. Ρε, περιμένετε. Πάει σαν λαμπουργκίνι. Στρίβει αργά, στρίβει αργά, στρίβει αργά. Ωπα, ρε, πάει γρήγορα. Να. Ωραία. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Ωπα, ρε, γάμο. Τρέχω. Παππούσκα αλφα-υψηλό. Ταραταρατά. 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 Νομίζω θα το τελειώσω εγώ. Ταραταρατά. Ταραταρατά. Ταραταρατά.